Κύριε Θεοδωσάκη, καλημέρα, πώς είστε? Καλημέρα κυρία Λουλιεράκη, καλημέρα στους ακροατές. Λοιπόν, η χθεσινή επίσκεψη και για εσάς και την Ποεδίν, η χθεσινή επίσκεψη τι έφερε και τι αλλάζει? Η χθεσινή επίσκεψη, η κυρία Λουλιεράκη, δεν έφερε τίποτα απολύτως. Ο κύριος Χρυσοχοίδης, ο Υπουργός Υγείας, έχει την εντύπωση ότι με επικοινωνιακή πολιτική θα μπορούν να λυθούν τα προβλήματα της δημόσιας υγείας. Μετά την πρώτη του επίσκεψη που έγινε πριν από ένα μήνα, μετά το συλλαλητήριο το οποίο έγινε για την διάσωση του Βενιζελίου αλλά και του Εθνικού Συστήματος Υγείας στο Ηράκλειο, έπρεπε να έρθει ο κύριος Χρυσοχοίδης με συγκεκριμένες προτάσεις οι οποίες να είναι εφαρμόσιμες, όπως λέει και ο ίδιος, fast track. Οι ανακοινώσεις οι οποίες έκανε αυτή τη στιγμή εχθές στο Βενιζέλιο και στο νοσοκομείο Σιτίας είναι μία από τα ίδια. Αυτά είπε και την προηγούμενη φορά την οποία επισκέπτηκε τη υγειονομική μας περιφέρεια, τα ίδια είπε και εχθές. Δεν έλυσε κανένα πρόβλημα, απλώς όλα μετατίθονται προστασίας μέλλον, το οποίο βέβαια μέλλον δεν ξέρω και τι διάρκεια έχει. Είναι αόριστα πράγματα, χωρίς συγκεκριμένες λύσεις, χωρίς άμεσες λύσεις. Και συζητάμε και πάντα, το οποίο είναι βέβαια ένα σημαντικότατο ζήτημα, μιλάμε πάντα για τον ιατρικό κόσμο. Ο υπόλοιπος κόσμος, νοσηλευτικός, παραϊατρικός, προσωπικός στήριξης κλπ, δεν μένει στο απειρόβλητο. Δεν γίνεται καμία κουβέντα, εκτός εάν πραγματικά παρέμβουν οι ενώσεις των γιατρών, τα πρωτοβάθμια σωματεία, μήπως έχουν κάποια απάντηση επί των θεμάτων που θέτουμε τόσο χρόνια και ειδικά τους τελευταίους μήνες. Τις περισσότερες... Καμία λύση σε κανένα πρόβλημα. Ξέρετε, τις περισσότερες φορές προτάσουμε αυτό που λέγεται ο γιατρός και ξεχνάμε ότι πίσω από το γιατρό πραγματικά υπάρχουν εκείνοι οι άνθρωποι που, για τους οποίους δεν κουβεντιάζουμε και καλά κάνετε και το αναφέρατε, που στηρίζουν το γιατρό και ένα ολόκληρο σύστημα, το εξεταστικό, το διαγνωστικό, πίσω από το γιατρό. Γιατί είναι ο γιατρός μου, αλλά είναι ο νοσηλευτής, είναι ο εργαζόμενος, το παραϊατρικό προσωπικό, τα παραϊατρικά επαγγέλματα, είναι επίσης το διοικητικό προσωπικό, είναι οι πάντες όλοι. Είναι μια μικρή κοινότητα ένα νοσοκομείο. Ακριβώς και όλα είναι μια αλυσίδα πραγματικά για να δουλέψουν οι υπηρεσίες υγείας όπως πρέπει. Πριν μερικές μέρες άκουσα τον Πρωθυπουργό στη Βουλή που έλεγε, που έκανε σύσταση στους αρχηγούς της αντιπολίτευσης να πηγαίνουν ενημερωμένοι στη Βουλή. Εγώ θα έλεγα ότι και οι υπουργοί θα πρέπει στους χώρους στους οποίους είναι το χαρτοφυλάκιό τους να πηγαίνουν πραγματικά ενημερωμένοι για να δίνουν, αν θέλουν, και λύσεις τα προβλήματα. Μισό λεπτό. Τώρα εκεί δεν μπορώ να πω ότι έρχεται ένας υπουργός και δεν έχει ενημερωθεί για τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Μην ξεχνάτε ότι είναι ο άνθρωπος εκείνος, ο υπουργός εκείνος, ο πολιτικός εκείνος, γιατί με αυτή την ιδιότητα έρχεται εδώ και όχι για να κάνει τις διακοπές του. Είναι ο πολιτικός εκείνος, είναι ο υπουργός υγείας, ο οποίος ήρθε την προηγούμενη φορά και ζήτησε συγγνώμη εκ μέρους ουσιαστικά της κυβέρνησης για όλες αυτές τις δυσλειτουργίες στο Βενιζέλιο νοσοκομείο. Στη χθεσινή μέρα που ήρθε, ναι, η αλήθεια είναι ότι περισσότεροι, μια επίσκεψη την οποία τουλάχιστον οι περισσότεροι έτσι φάνηκε δεν γνωρίζατε. Αλλά ήταν ένα κομμάτι από την 7η υγειονομική περιφέρεια, είτε από τις διοικήσεις των νοσοκομείων, που φαίνεται ότι είχε δουλευθεί και είχε συμφωνήσει και η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Αν πάρουμε αυτό το σενάριο, να έρθει εδώ και να πει δύο πράγματα παραπάνω και να πάει στη Σιτία, γιατί δεν ξεχνάμε ότι και χθες απόβαση της Σιτίας περιμέναμε εδώ στο Ηράκλειο, που τελικά δεν έγινε και έγινε η υποδοχή στην Σιτία. Και η Σιτία ήταν που φώναζε και έλεγε ότι, ξέρετε, πριν από ένα μήνα μας μιλούσε για ενίσχυση του νοσοκομείου. Στη συνέχεια μιλούσαμε πάλι για το χάρτη υγείας στο Λασίθι και ότι τα κουκιά δεν βγαίνουν έτσι όπως θα θέλαμε και είναι το τέλειο μπέρδεμα και εμείς δεν ξέρουμε πώς θα λειτουργήσουμε και πώς θα παραχθεί ένα έργο, όπως ακούγαμε και την πρόεδρο των εργαζομένων να μας λέει εδώ στο πλαίσιο της ίδιας εκπομπής, όταν δεν υπάρχει ο παιδίατρος, όταν δεν υπάρχει ο αναισθησιολόγος, όταν δεν υπάρχει ο ακτινολόγος, όταν δεν υπάρχει ο μαιευτήρας, όταν δεν υπάρχουν οι ειδικότητες εκείνες. Και μάλιστα έλεγε χαρακτηριστικά ότι εμείς αν αρρωστήσουμε ή θα πρέπει να πηγαίνουμε μια βαλίτσα στα ΤΕΠ, γιατί δεν ξέρουμε αν θα βρούμε την ειδικότητα που πρέπει και δεν ξέρουμε στη συνέχεια που θα μας στείλουν.
Ακριβώς. Και αυτό που λέει η κυρία Δουλειεράκη, ότι έρχονται ανημέρωτοι, το λέω με την εξής έννοια. Όταν επισκέφθησε μια υγειονομική περιφέρεια πριν ένα μήνα και την επισκέφθησε 30 μέρες μετά, αν γνωρίζεις τα προβλήματα, έρχεσαι με συγκεκριμένες λύσεις ή δεν έρχεσαι καθόλου. Δεν μπορεί να έρθει να λέει το Βενιζέλιο θα πάρει 75 το επόμενο χρονικό διάστημα, 75 άτομα νοσηλευτικό προσωπικό. Δεν γνωρίζει ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες του Βενιζέλιου νοσοκομείου ή του κάθε νοσοκομείου, πόσοι έχουν αποχωρήσει, πόσοι έχουν μεταταγεί, πόσοι έχουν πάει σχολικοί νοσηλευτές κλπ. Δηλαδή το νούμερο, όταν λες ένα νούμερο, πάει να πει ότι καλύπτει τις πραγματικές ανάγκες που έχει το κάθε ίδρυμα. Δεν λες ένα τυχαίο νούμερο για να πούμε ότι κάτι προσφέρεις, κάτι προσπαθείς να κάνεις. Λες συγκεκριμένα πράγματα και δίνεις την προοπτική για να λυθούν τα προβλήματα δηλαδή, τα οποία υπάρχουν. Δηλαδή κύριε Θεοδωσάκη, όταν από τους... Όταν θα πάει γιατρός σε σιτία, δεν πρόκειται να πάει γιατρός σε σιτία. Εάν δεν υπάρχει οικονομικό κίνητρο, αν η τοπική αυτοδιοίκηση δεν διασφαλίσει τη στέγη του νοσηλευτή, του γιατρού, οποιοδήποτε προσωπικού το οποίο θα πάει στη σιτία και δεν είναι κατάγεται από τη σιτία. Δεν πρόκειται να λυθούν τέτοια ζητήματα. Και να πω και κάτι άλλο, κύριε Δουλειά, να καταλάβει και ο κόσμος. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι χωρίς τη δημόσια υγεία οι υπηρεσίες δεν υπάρχουν. Και είναι και πρόσφατο το παράδειγμα της Ιεράπετρας. Έκλεισε μια ιδιωτική κλινική νευροπαθών, τεχνητού νεφρού. Και σαν να μην έγινε τίποτα. Εάν δεν υπήρχε το δημόσιο σύστημα υγείας, να πάνε οι συμπολίτες της Ιεράπετρας στον Άγιο Νικόλαο ή στο Βενιζέλιο, αυτή τη στιγμή τι θα μιλούσαμε για αυτούς τους 40 νευροπαθείς. Άρα λοιπόν, ο ιδιωτικός τομέας, εγώ δεν θα πω δεν θέλω ιδιωτικό τομέα, τα θέλω όλα κρατικά κλπ. Εγώ θέλω ένα δημόσιο σύστημα υγείας ποιοτικό και αποτελεσματικό και δωρεάν και ας υπάρχουν ό,τι μεγαθύρια θένε. Αλλά προφανώς υπάρχει δέσμευση της κυβέρνησης και του Υπουργείου. Για να υπάρχουν αυτά τα μεγαθύρια, θα πρέπει να μην υπάρχει δημόσια υγεία. Καλά, γι' αυτό το είχαν στήσει και μπλόκο χθες οι Ιεραπετρίτες για να τον πάνε στο νοσοκομείο της Ιεράπετρας, αλλά τελικά έγινε η παράκαμψη και τους εξόργησε πολύ περισσότερο, γιατί το ένα έρχεται να συμπληρώσει το άλλο μέσα σε αυτά τα οποία λέτε, δηλαδή οι άνθρωποι, οι αιμοκαθαρόμενοι, οι οποίοι τρέχουν τώρα και διανύουν χιλιόμετρα για να κάνουν ό,τι είναι να κάνει. Ναι, θα πάνε γιατροί. Πώς θα πάνε γιατροί, έχετε δίκιο. Όταν ακούω την κυρία Φανουράκη να λέει τις περισσότερες φορές και από τους γιατρούς και από τους νοσηλευτές και από τους υπόλοιπους λέμε πώς θα πάμε στη σιτία, στο διαόλου τη μάνα όπως χαρακτηρίζουν τη σιτία, δηλαδή χρησιμοποιώ φράση της κυρίας Φανουράκη, της Προέδρου του Σωματείου, γιατί αυτή είναι η αλήθεια μας, γιατί ξεχνάνε πόσο δύσκολο είναι το οδικό δίκτυο στην περιοχή και τα πόσα προβλήματα αντιμετωπίζει ο καθένας από εμάς όταν έχουμε να καλύψουμε τις ανάγκες του κόσμου, ουσιαστικά όλων των πολιτών, των ασφαλισμένων στο Δήμο της Σιτίας, όλων των επισκεπτών κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και, του καλοκαιριού και βέβαια όλων των έκτακτων αναγκών που προκύπτουν για τον κάθε ένα από τους ανθρώπους εκείνη την ώρα. Λύστε μου ακόμα μια απορία και καλημερίζω και τον κύριο Γιαννάκο. Αυτά τα 74 άτομα νοσηλευτικό προσωπικό στο Βενιζέλιο δεν θα είναι πραγματικός αριθμός 74 που είπε, είναι από την προκήρυξη του 2020 το προσωπικό αυτό θα φύγουν να πάνε και σε σχολεία. Οι υποσχέσεις για προσωπικό είναι πολλές, το θέμα είναι το πότε έρχουν. Εδώ έχουμε προκήρυξεις από το 19 να υλοποιηθούν το 22, έχουμε μπει, μπαίνουμε όπου να είναι σε ένα μήνα στο 24 και ακόμα τίποτα δεν έχει πραγματοποιηθεί. Τίποτα απολύτως. Όχι, είπατε κάτι. Όχι, κύριε Θεοδωσάκη, ένα λεπτό. Είπατε ότι από αυτούς τους 74 δεν υπολογίζει πόσοι θα μείνουν, γιατί δεν κάνει να ξεχνάμε πόσοι θα πρέπει να βρεθούν εκτός, πόσοι θα πρέπει να πάνε ως νοσηλευτές, ως αρμόδιο προσωπικό μέσα στα σχολεία. Από αυτούς τους 74 θα πρέπει να καλυφθούν και οι ανάγκες της εκπαίδευσης, αυτό λέτε. Όχι, εννοώ ότι άτομα τα οποία ήταν στο χώρο της δημόσιας υγείας αποχωρούν με μετατάξεις, μετακινήσεις και πάνε σε άλλες υπηρεσίες, π.χ. σχολικοί νοσηλευτές. Αυτό όμως αφαιρείται από την πραγματική δύναμη του κάθε νοσοκομείου. Ωραία. Θα πρέπει να δούμε πόσες είναι οι αποχωρήσεις, πόσες είναι οι συνταξιοδοτήσεις και από εκεί και ύστερα γνωρίζουμε ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες. Χρειάζεται να γίνει αναθεώρηση των οργανισμών, γιατί υπάρχουν πλέον και νέα τμήματα στα νοσοκομεία τα οποία δεν περιγράφονται στους οργανισμούς. Άρα δεν μπορούμε να εντάξουμε μέσα προσωπικό, νοσηλευτικό κλπ.
προσωπικό. Άρα λοιπόν, ή ενημερώνεσαι πραγματικά σαν υπουργός, αν θες να λύσεις τα πράγματα και ενημερώνεσαι σωστά. Εμείς έχουμε τη διάθεση και την όρεξη και την πόρεση, αν θέλει, να τους ενημερώσουμε σε όλα τα επίπεδα. Η Ομοσπονδία γνωρίζει την κάθε λεπτομέρεια. Ας μας ακούσει και ας πάρουν πολιτικές αποφάσεις. Λοιπόν, ανώτελεία. Κύριε Γιάννακο, καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Με το που το πατήσατε Κρήτη, χτύπησε το τηλέφωνο, έτσι. Ναι, καλημέρα σας, κυρία Τουργεράκη. Δίπλα μου έχω τον κύριο Θεοδωσάκη, οπότε άκουσα όλη την κουβέντα σας που είχατε. Πραγματικά σήμερα θέλουμε να κάνουμε μια επίσκεψη σε υγειονομικές μονάδες του Ηρακλείου και της Κρήτης. Συμφωνώ απόλυτα με όσα είπε ο συνάδελφος πριν. Υπάρχει ένα σοβαρό λειτουργικό αδιέξοδο στη δημόσια υγεία εξαιτίας της υποχρηματοδότησης και της υποστελέχωσης. Κυριολεκτικά βρισκόμαστε στην ώρα μηδέν και ξύνουμε συνεχώς τον πάτο του βαρελιού με μετακινήσεις προσωπικού με εργασιακή εξουθένωση για να καλύπτουμε κάπως τα κενά σε προσωπικό. Εμείς φέτος το χειμώνα καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα και ξέρουμε πόσο αυξημένες είναι οι υπηρεσίες το χειμώνα, με 3.000 λιγότερο προσωπικό σε σχέση με πέρυσι. Κάθε μήνα φεύγουν 300 υπάλληλοι χωρίς να αντικαθιστούνται. Και αυτό συμβαίνει γιατί έχουμε μαζικές αποχωρήσεις υγειονομικών εξαιτίας των δυσμενών συνθήκων εργασίας, εξαιτίας των χαμηλών αμοιβών, του εμπεγμού θα έλεγα διαχρονικά της πολιτείας να μας εντάξει στα βαρέα και αντιγενά επαγγέλματα και να μονιμοποιήσει τους συμβασιούχους. Οι 300, όχι μόνο αυτή τη διευκρίνηση, οι 300 οι οποίοι είναι ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό, ακριβώς, έτσι. Ακριβώς. Ακούστε με. Είπατε πριν για 75 υπαλλήλους ότι θα έρθουν στο νοσοκομείο Βενιζέλιο. Προφανώς ο υπουργός θα εννοούσε την προκήρυξη που βγήκαν τα προσωρινά αποτελέσματα για να μένουμε τα άλλα της 7 κάπα. Θέλω εδώ να θυμίσω ότι όταν ανέλαβε ο κύριος Κικίλιας την προηγούμενη θητεία της κυβέρνησης, με κάλεσε στο Υπουργείο Υγείας και μου είπε ότι θα φροντίσω, επειδή συνεχώς το λες, να έρθουν να επισπευθούν οι διαδικασίες του ΑΣΕΠ και σε λιγότερο από 6 μήνες να έχουμε το προσωπικό στα νοσοκομεία. Πέρασαν ήδη 4,5 χρόνια και ακόμη το προσωπικό αυτό δεν είναι στα νοσοκομεία. Και όταν θα εκδοθούν οι πίνακες από τα 75 άτομα που λέει για το Βενιζέλιο, εγώ δεν θέλω να αμφισβητήσω τον αριθμό, οι περισσότεροι εξ αυτών θα είναι επικουρικό προσωπικό, το οποίο συμμετείχε με αυξημένη μοριοδότηση στην προκήρυξη και ήδη εργάζεται στο νοσοκομείο. Και πάρα πολλοί από το Βενιζέλιο θα φύγουν προς άλλα νοσοκομεία. Άρα το ισοζύγιο στο τέλος της μέρας μπορεί να είναι και αρνητικό σε σχέση με την προκήρυξη. Και το ίδιο θα συμβεί και με την προκήρυξη που ανακοινώθηκε για το 2024. Οι προσλήψεις αυτές με τις χρονοβόρες διαδικασίες του ΑΣΕΠ θα τις έχουμε στα νοσοκομεία το 2030. Εν τω μεταξύ εμάς μας φεύγουν 300 κάθε μήνα. Επικουρικό προσωπικό δεν προσλαμβάνουν. Γιατί δεν, για δημοσιονομικούς λόγους. Πώς θα τα βγάλουμε πέρα. Βλέπετε ότι τα περισσότερα νοσοκομεία και της Κρήτης με ένα κακό οδικό άξονα έχουν μετατραπεί σε κέντρα διακομιδών. Πρέπει οι πολίτες να κάνουν εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά ώρες για να βρουν την υγειά τους. Να βάλουν το χέρι βαθιά, το χέρι στην τσέπη. Πώς θα αντέξουμε όλη αυτή την ιστορία. Πραγματικά υπάρχει αδιέξοδο. Αν δεν φροντίσουν να δώσουν κίνητρα, δυστυχώς η δημόσια υγεία, το μέλλον της δεν είναι καθόλου καλό. Μάλιστα. Όποια και αν είναι αυτά τα κίνητρα. Για τους γιατρούς, συγγνώμη να πω, για τους γιατρούς, να πω το εξής. Λένε ότι θα γίνουν fast track και διαδικασία. Μα το ζήτημα είναι ότι στα νοσοκομεία γίνονται προκηρύξεις και βγαίνουν άγονες οι προκηρύξεις. Και σε πολλές περιπτώσεις έχουμε γιατρούς που συμμετέχουν σε προκηρύξεις και φεύγουν από το ένα νοσοκομείο να πάνε στο άλλο που είναι λίγο καλύτερες οι συνθήκες. Οι γιατροί και το νοσηλευτικό προσωπικό φεύγουν γιατί δεν είναι ελκυστικός ο δημόσιος τομέας υγείας πια. Προτιμούν να δουλέψουν στον ιδιωτικό τομέα που προσφέρει καλύτερες αμοιβές, καλύτερες συνθήκες και κυρίως στο εξωτερικό. Έχουμε γιατρούς εδώ από την Κρήτη, από το Ηράκλειο, που πήγαν στην Κύπρο. Και γιατί να μην πάνε, αφού έχουν ετήσιο συμβόλαιο 80.000 το χρόνο και οι νοσηλευτές 40.000 το χρόνο. Εδώ θα κάτσουν με 1.850 ευρώ γιατρός και 800 νοσηλευτής. Αυτά πρέπει να δει η κυβέρνηση.
Διαφορετικά δεν υπάρχει σωτηρία. Η σωτηρία θα είναι να συνεχίσουν να λειτουργούν τα νοσοκομεία όπου λειτουργούν και όποιες κλινικές λειτουργούν με τα εντέλεσθε. Και μην ξεχνάμε, φαντάζομαι το ξέρετε. Κρήτη, ακούστε, όλα τα περιστατικά στην Κρήτη θα έρχονται στο Παγνί. Αυτό θα είναι το μέλλον. Και τα άλλα τα νοσοκομεία θα λειτουργούν ως κέντρα διακομιδών. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και με τον πολίτη να βάζει βαθιά το χέρι στην τσέπη. Έξω και η προσφυγή στον εισαγγελέα των γιατρών και για το νοσοκομείο του Ηρακλείου, το Βενιζέλιο και για το Ρέθυμνο. Γιατί εκεί είναι που παίζονται τα περισσότερα εντέλεσθε μαζί με τα υπόλοιπα νοσοκομεία. Γιατί αυτό θα είναι το μέλλον, το πανεπιστημιακό, στο ρόλο του κεντρικού νοσοκομείου και όλοι οι υπόλοιποι δορυφόροι, κύριε Γιαννάκο. Να τελειώσω μόνο με μία φράση. Είχα πει ότι ο διοικητής του Βενιζελίου ήταν ένας ανίκανος άνθρωπος, αυταρχικός, πολύ καλά έκανε και απελήθη. Και θα πρέπει να γίνει αξιολόγηση, να γίνει επιτέλους μια αξιοκρατική έτσι, διοίκηση στα νοσοκομεία. Μακάρι αυτό το νομοσχέδιο να πάει προς αυτή την κατεύθυνση. Θα το δούμε, γιατί έχουμε ακούσει και στο παρελθόν πολλές φορές τέτοια πράγματα και δυστυχώς δεν υλοποιήθηκαν. Όμως για την έλλειψη προσωπικού, δεν φταίει ο διοικητής του Βενιζελίου. Έτσι, δεν φταίει ο κάθε διοικητής. Αν δεν αντιμετωπιστεί, ούτε ο Υπουργός Υγείας, να μου επιτρέψετε να σας πω, αν δεν αντιμετωπιστεί συνολικά από την κυβέρνηση, δεν θα βάλει τα χρήματα ο Υπουργός από την τσέπη του. Πρέπει να τα δώσει το Υπουργείο Οικονομικών. Είναι θέμα πολιτικής. Συμφωνούμε. Είναι θέμα πολιτικής. Δεν είναι θέμα προσώπων. Όλα καταλήγουν στο Μαξίμου. Είναι θέμα πολιτικής και όχι προσώπων. Κύριε Γιαννάκο, σας ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε. Καλημέρα, κύριε Θεοδωσάκη. Σας ευχαριστώ επίσης. Καλημέρα.